παιδιά, θα παίξουμε τώρα ένα ματσάκι με την... βασικά όχι ένα, θα παίξουμε 3 ματσάκια με την EMS και για να πουσάρω μερικά κύπελα θέλω να ανέβω, επειδή πρέπει να περάσω έναν φίλο μου, δεν λέω ακόμα ποιον. Νίκο, αν το βλέπεις θα θέλω να περάσω εσένα και μετά θα περάσω και τη Φωτεινή. Ένας καμπέρις εδώ πέρα. Τι φάσο μπρο, τι χαζός που είναι. Πέθανε. Έτσι πολύ απλά σκοτώνουμε διάφορους στο Brawl Stars. Τώρα ας πούμε αυτός θα πεθάνει, διότι κάνει βλακίες. Ωραία. Showdown. Καμπέρις θα είναι λογικά, όχι. Ξέρω παιδιά αν νικήσω, αλλά είναι πολύ καλός, δεν ξέρω αν νικήσω. Δεν είναι καλός, απλά έχει πολλή ζωή. Εντάξει, δεν είναι καλός. Όχι, έφυγε. Κοίτα εδώ. Καμπέρις άνθρωπος ρε φίλε. Ένα HP τον είχα αφήσει το τύπο. Ωραία, νικήσαμε. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like, μια εγγραφή. Και τα λέμε.